Μια ξεχωριστή έκθεση έχουν την ευκαιρία να θαυμάσουν οι πολίτες της Πάτρας στον πολυχώρο πολιτισμού και ψυχαγωγίας Ιντεάλ, όπου φιλοξενείται η έκθεση φωτογραφίας Urban Survivors, επιβιώνοντας το περιθώριο των σύγχρονων πόλεων, των γιατρών φυσικά χωρίς σύνορα. Η έκθεση θα παραμείνει στον χώρο έως και τις 14 Δεκεμβρίου. Μια έκθεση που έχει προσελκύσει περισσότερους από 40.000 επισκέπτες και έχει παρουσιαστεί με επιτυχία στο Χονγκ Κονγκ, το Βέλγιο, την Ιταλία και σε άλλες χώρες, βρίσκεται πλέον και στην Πάτρα. Οι γιατροί χωρίς σύνορα παρουσιάζουν την έκθεση φωτογραφίας Urban Survivors, επιβιώνοντας το περιθώριο των σύγχρονων πόλεων. Αυτή η έκθεση είναι ένα κομμάτι των δράσεων των γιατρών χωρίς σύνορα στα πλαίσια των εκδηλώσεων που ονομάζονται Πάτρα Πόλη χωρίς σύνορα. Είναι η προσπάθεια των γιατρών χωρίς σύνορα που κάνουμε για την ευαισθητοποίηση, για την ενημέρωση και το να μοιράσουμε με το λαό της Πάτρας παράλληλα τους προβληματισμούς, τις προκλήσεις και τις ανάγκες όπου καταγράφουν οι γιατροί χωρίς σύνορα. Φέρνοντας αυτή την έκθεση που λέγεται Urban Survivors, θέλαμε να δείξουμε όχι τη δουλειά των γιατρών χωρίς σύνορα, θέλαμε να δείξουμε παράλληλα ποιοι είναι οι ασθενείς μας, ποιοι είναι τα σημεία που οι γιατροί χωρίς σύνορα βρίσκονται, στους προβληματισμούς που αυτοί οι άνθρωποι έχουν, έτσι για να φέρουμε λίγο πιο κοντά. Όχι μόνο τη δουλειά μας, αλλά να φέρουμε κοντά τους άλλους ανθρώπους που δεν ζουν πάρα πολύ μακριά από εμάς, τα προβλήματά τους, την καθημερινότητά τους και πόσο δύσκολο είναι να κάνει κανείς ιατρική σε αυτά τα περιβάλλοντα. Διάσημοι φωτογράφοι του πρακτορείου μας ξεναγούν στις Παραγκουπόλεις, όπου εργάζονται γιατροί χωρίς σύνορα, καταγράφοντας συγκλονιστικά στιγμιότυπα ανθρώπων που ζουν στην Ντάκα του Μπαγκλαντές, το Καράτσι του Πακιστάν, το Ναϊρόμπι της Κένιας, το Ιωάννεσμπουργκ της Νοτιού Αφρικής και το Πόρτο Πρέντ της Αϊτή. Φωτογραφικός φακός εστιάζει στις κρίσιμες ανθρωπιστικές και ιατρικές ανάγκες των κατοίκων. Δείχνουν πως οι ελπίδες εκατομμυρίων ανθρώπων για ένα καλύτερο αύριο μετατρέπονται σε έναν εφιάλτη βίας, ασθενειών, φόβου, αποκλεισμού και διακρίσεων. Νομίζω ότι ο στόχος των γιατρών χωρίς σύνορα είναι να το δουν ακόμη και περισσότεροι άνθρωποι, γιατί έτσι με αυτόν τον τρόπο μπορούν πραγματικά να έρθουμε λίγο πιο κοντά στην πραγματικότητα. Και στην πραγματικότητα τη φέρνουν οι εθελοντές μας όταν γυρίζουν από τις αποστολές, τη φέρνουν εικόνες. Και αυτή τη στιγμή η πόλη της Πάτρας έχει πραγματικά αγκαλιάσει αυτή την προσπάθεια των γιατρών χωρίς σύνορα. Και οι γιατροί χωρίς σύνορα, όπως γνωρίζετε, είναι το 1990 στην Ελλάδα. Και η Πάτρα πάντα ήταν πρώτη όσο αφορά τη στήριξη. Και χαιρόμαστε ότι μια τέτοια έκθεση μεταφέρεται και στην Πάτρα και θα μείνει μέχρι 14 Δεκεμβρίου. Και πιστεύουμε ότι περισσότερος κόσμος θα τη δει, θα είναι πιο κοντά στα προβλήματα ή κάποιες στιγμές, ίσως την ώρα που περνάς και είναι σε ένα πολύ ωραίο χώρο εδώ στην Πάτρα, να θυμάσαι και ότι υπάρχουν και κάποιες άλλες στιγμές στις οποίες θα πρέπει να σκύβουμε και να σκεφτόμαστε κάπως διαφορετικά. Σήμερα 1 στους 10 κατοίκους του πλανήτη, δηλαδή 800 εκατομμύρια άνθρωποι, ζουν σε Παραγκουπόλεις. Η Παραγκούπολη είναι υποβαθμισμένη περιοχή μιας πόλης που χαρακτηρίζεται από την έλλειψη ενός ή περισσότερων από τα ακόλουθα 5 βασικά αγαθά: ασφαλή κατοικία, επαρκή ζωτικό χώρο, πρόσβαση σε πόσιμο νερό, συνθήκες υγιεινής και ασφαλή διαβίωση. Οι γιατροί χωρίς σύνορα ως ιατρική ανθρωπιστική οργάνωση παρεμβαίνουν σε αστικές ζώνες σε πάνω από 20 σημεία σε όλο τον κόσμο, προσφέροντας βοήθεια με μοναδικό κριτήριο την ανάγκη. Τα συναισθήματα του κόσμου είναι ότι πρώτα απ' όλα υπάρχει πάρα πολύ σκεπτισμός, υπάρχει προβληματισμός και πολλές φορές ο κόσμος λέει είναι πραγματικά έτσι όπως τα περιγράφεται. Εμείς αφήσαμε τις φωτογραφίες να μιλήσουν για μας, γιατί πολλές φορές δεν θέλουμε να μιλήσουμε εμείς, μιλάνε οι φωτογραφίες από μόνες. Είναι πραγματικά ο κόσμος συγκινείται και ο κόσμος πραγματικά σκέφτεται διαφορετικά και όταν τελειώνει την επίσκεψη στην έκθεση, πάντα έρχεται να σημειώσει κάτι και να πει πώς μπορώ να βοηθήσω κι εγώ. Αποτυπώνει την καθημερινότητα, πώς είναι αυτή η καθημερινότητα στο Μπαγκλαντές, πώς είναι στην Κένια, πώς είναι στις Παραγκουπόλεις, όπου οι άνθρωποι ζουν σε πάρα πολύ δύσκολες συνθήκες. Είναι δύσκολες συνθήκες όπου τα νοσήματα θερίζουν, είναι δύσκολες συνθήκες όπου η ζωή των ανθρώπων είναι καθημερινά σε κίνδυνο. Και εκεί είναι η μάχη που οι εθελοντές των γιατρών χωρίς σύνορα κάνουν, να εφαρμόσουν μια ιατρική σε ένα περιβάλλον πάρα πολύ δύσκολο. Εδώ θα μπορούσαμε να εμπλουτίσουμε αυτή την έκθεση με φωτογραφίες και από εμπόλεμες ζώνες, θα μπορούσαμε και φωτογραφίες από την δράση μας για τον έμπολα και πολλά μέτωπα. Είναι πάρα πολλά τα προβλήματα στον κόσμο. Προσπαθούμε ως γιατροί χωρίς σύνορα με τη στήριξη του κόσμου να μπορέσουμε να καλύψουμε τα μεγαλύτερα. Από εκεί και πέρα, μόνοι μας δεν μπορούμε. Χρειαζόμαστε και τη στήριξη του κόσμου για να μπορούμε να δώσουμε συνέχεια και ελπίδα και παράλληλα να βρισκόμαστε εκεί που υπάρχει ανάγκη και από όσο υπάρχει ανάγκη. Η έκθεση θα παραμείνει στον πολυχώρο πολιτισμού και ψυχαγωγίας Ιντεάλ μέχρι και τις 14 Δεκεμβρίου.